Ένα χαλαρό απόγευμα, κάθεσαι στον καναπέ με τα σνακ σου και σου σκάει η σκέψη: είναι πολύ αργά για να κάνω αυτό, να μάθω εκείνο, να αλλάξω το άλλο. Τι προκαλεί αλήθεια αυτή την εσφαλμένη ιδέα πως έχασες το τρένο, πως έχει περάσει ο καιρός σου? Γιατί ναι, το είναι πολύ αργά είναι ακόμα ένα ψέμα που εμφανίζεται σαν η φωνή της λογικής. Αλλά δεν είναι. Είναι το μυαλό σου που προσπαθεί να σε κρατήσει σε γνώριμο και ασφαλές έδαφος. Γιατί το μυαλό δεν καταλαβαίνει πραγματικά τι σημαίνει χρόνος. Δεν έχει ρολόι ούτε ημερολόγιο. Αυτό που καταλαβαίνει είναι το τώρα. Και τώρα βλέπει εσένα να σκρολάρεις και τον παλιό σου συμμαθητή να κλείνει deals και να χτίζει startups. Στο τώρα βλέπει όλα όσα ήθελες να κάνεις και δεν έκανες. Και το μυαλό είναι αλλεργικό στα μισοτεγεμμένα πράγματα. Το Zeigarnik Effect εξηγεί ακριβώς αυτό. Πως ό,τι δεν ολοκληρώνεται μένει για πάντα στο παρασκήνιο του μυαλού σου. Γι' αυτό και το λεγόμενο closure δεν είναι απλά μια ιδέα. Όλοι το αποζητούμε γιατί νιώθουμε κάτι να μας ενοχλεί. Θέλουμε ένας κύκλος να κλείσει για να μπορέσουμε να ανοίξουμε καινούριο. Σκέψου απλά τις αγαπημένες σου σειρές στο Netflix. Μάλλον καμία από αυτές δεν σε άφησε ποτέ σε φάση «όλα καλά για σήμερα, καληνύχτα». Ανταυτού, κάθε επεισόδιο τελειώνει στο πιο κρίσιμο σημείο με ανοιχτές υποθέσεις και αμέτρητα ερωτηματικά. Γιατί? Επειδή το μυαλό σου δεν αντέχει να αφήνει πράγματα τέλειωτα, έστω και αν αυτό αφορά φανταστικούς χαρακτήρες. Και το σκέφτεσαι, ακόμα και όταν δεν το σκέφτεσαι. Το επεξεργάζεται στο background, την ώρα που είσαι στη δουλειά ή πλένεις πιάτα. Στο Netflix πατάς play και ξεμπερδεύεις. Στη ζωή όμως υπάρχει μόνο replay, ξανά και ξανά. Και κάθε φορά το μυαλό προσπαθεί να βάλει ένα artificial τέλος σε κάτι που δεν έχει κλείσει από μόνο του. Το «είναι πολύ αργά» συνήθως ξεκινά από πολύ παλιά, από αναμνήσεις που περιέχουν κάτι ανολοκλήρωτο, μία δεξιότητα που άφησες στη μέση, η σχέση που τέλειωσε χωρίς εξήγηση, το πτυχίο που δεν τέλειωσες. Γι' αυτό δεν ξεχάστηκαν, γιατί είναι ακόμα σε αναμονή στο background και περιμένουν επίλυση. Ο υπόκαμπος, το μέρος στον εγκέφαλο που χειρίζεται τις αναμνήσεις, δεν αποθηκεύει τα γεγονότα της ζωής σου με χρονολογική σειρά. Τα θυμάται με βάση το πώς σε έκαναν να νιώσεις. Ίσως να μην θυμάσαι καν το όνομα του παιδιού που σε πλήγωσε στο δημοτικό. Αλλά θυμάσαι ακριβώς πώς ένιωθες κάθε φορά που μιλούσε. Και ακριβώς σαν την ενοχλητική ειδοποίηση που σου ζητά να κάνεις update, το μυαλό σου φέρνει αυτές τις αναμνήσεις στο προσκήνιο σε random στιγμές της καθημερινότητας. Ιδιαίτερα όταν κάτι δεν έχει ολοκληρωθεί. Και σε αυτή την περίπτωση, συγκεκριμένες περιοχές του εγκεφάλου αρχίζουν να χτυπάνε συναγερμό. Ο προμετωπιαίος φλοιός, το λογικό σου κομμάτι, σου λέει «Κοίτα, εδώ υπάρχει κάτι που πρέπει να επιλύσουμε». Ταυτόχρονα, η αμυγδαλή που εντοπίζει απειλές, σκανάρει το περιβάλλον σου και βλέπει πως η επίλυση απαιτεί ρίσκο. Και τότε ο προμετωπιαίος φλοιός προσπαθεί να εκλογικεύσει αυτό το αίσθημα πανικού. Προσπαθώντας να σε προστατεύσει, φωνάζει «Είναι πολύ αργά, ας κλείσουμε το κεφάλαιο αυτό, πάμε παρακάτω». Αλλά οι αναμνήσεις δεν δουλεύουν έτσι. Δεν έχουν κουμπί close tab, έχουν μόνο mute. Σε αφήνει να συνεχίσεις τη ζωή σου χωρίς να το σκέφτεσαι συνέχεια, αλλά στο background συνεχίζει να σου τρώει CPU. Ας το σκεφτούμε λίγο πιο λογικά. Πάντα ήθελα να μάθω κιθάρα. Πέρασαν τα χρόνια, δεν ήμουν συνεπής και κιθάρα δεν έμαθα. Και τώρα, χρόνια μετά, το μυαλό μου συνεχίζει περιστασιακά να μου το υπενθυμίζει. Και προς στιγμή σκέφτομαι, λες να ξεκινήσω τώρα? Και πριν προλάβω καν να το σκεφτώ σοβαρά, πετάγεται το μυαλό και λέει «Άστο τώρα, είναι πολύ αργά». Αργά με βάση ποιο κριτήριο? Ναι, όταν ήμουν 16 είχα λιγότερες ευθύνες και πιο ξεκουραστό κεφάλι. Αλλά πέρα από αυτό, το μόνο που είναι αργά είναι να μάθω κιθάρα στα 16 μου. Το να μάθω κιθάρα στα 30 μου είναι το τέλειο timing. Απλά πρέπει να μάθω κιθάρα κάτω από τις περιστάσεις που είμαι σήμερα. Ίσως μου πάρει παραπάνω χρόνο ή να πρέπει να κάνω καλύτερη οργάνωση χρόνου. Αλλά η αλήθεια, το μόνο που έχασα είναι η εκδοχή της εμπειρίας που είχα φανταστεί τότε. Το μυαλό σου χτίζει το επιχείρημα του είναι πολύ αργά σε μια ψευδαίσθηση λογικής. Επειδή δεν έζησες την εκδοχή που είχες φανταστεί τότε, νομίζεις ότι δεν έχεις δικαίωμα να δοκιμάσεις καμία άλλη. Αλλά αυτό δεν είναι αλήθεια. Είναι, αν θες, πένθος. Πενθείς την εκδοχή του εαυτού σου που θα το είχε ξεκινήσει νωρίτερα. Και ναι, όσο μεγαλώνεις το να βγεις από τη ζώνη άνεσης δεν είναι αδύνατον. Είναι πιο άβολο, πιο ενεργοβόρο, πιο άγνωστο. Και το άγνωστο για τον εγκέφαλο είναι πάντα συνώνυμο της απειλής. Αλλά ας το ξεκαθαρίσουμε. Ναι, είναι αργά για να είσαι ξανά 16 χωρίς χρέη και ευθύνες. Είναι αργά να μην κάνεις τα λάθη που έκανες. Ναι, είναι αργά για την ευκαιρία που αγνόησες το 2010. Αλλά δεν είναι αργά για να πάρεις μια διαφορετική απόφαση τώρα. Να ασχοληθείς με το μέλλον που θες και όχι με το να αναπολύεις ένα ουτοπικό παρελθόν. Αν ο εγκέφαλός σου λέει είναι πολύ αργά, απάντα του απλά αργά για ποιον? Για μένα ή για μια εκδοχή του εαυτού μου που δεν υπάρχει πια? Και αν δεν υπάρχει, μήπως τελικά τώρα είναι η πρώτη φορά που είναι αρκετά νωρίς?